Μόνχε. Τον Μπουρσανίδη που χάνει προς την ισορροπία του. Ο Μόνχε πλησιάζει στο όριο της περιοχής και είναι πέναλτι. Γιατί νομίζω ότι είναι γραμμή και μέσα η ανατροπή του Βισέντε Μόνχε. Υπάρχουν, όπως βλέπετε, δρυμύτατες διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους. Είμαστε στο 29. Σε κάποια στιγμή θα αρχίσει ο Κουσιάφτης να δείχνει και κάρτες. Το ξαναδούμε. Γιατί πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Το τι βλέπουμε σε πραγματικό χρόνο, άλλο τι θα δούμε μετά στο replay, γιατί σε πραγματικό χρόνο κοιτάζει και ο διαιτητής. Και εμένα μου φάνηκε ότι ήταν γραμμή και μέσα. Καταρχήν να δούμε πώς θα διαχειριστεί πειθαρχικά τις διαμαρτυρίες των παιχτών του Πυρικού ο Κουτσιάφτης και θα δούμε τη συνέχεια και την φάση που δίνει στον Ολυμπιακό έτσι κι αλλιώς την δυνατότητα να ανοίξει το σκορ. Ο Κουτσιάφτης καλεί κοντά του τον Ιντζόγλου, αυτός είναι που θα πληρώσει την ύφη που λένε, ο Λευτέρης Ιντζόγλου. Και τώρα να δούμε την φάση. Πράγματι η ανατροπή είναι γραμμή. Η γραμμή είναι μέρος της περιοχής. Άρα η απόφαση οριακή μεν, δύσκολη αλλά σωστή. Επαναλαμβάνω, σε πραγματικό χρόνο αυτό που βλέπει ο διαιτητής, αυτό είναι που σφυρίζει. Τώρα με παγωμένη την εικόνα και όλα αυτά τα πράγματα είναι μια άλλη υπόθεση, αλλά νομίζω ότι και στα replay φάνηκε πως ήταν γραμμή, άρα πέναλτι. Μάρκο Μπάντελιτς στην εκτέλεση απέναντι από τον Καρακούτσι. Είμαστε ήδη, όπως βλέπετε, στο 30. Υπό τις αποδοκιμασίες του κόσμου. Η μπάλα στην απέναντι γωνία από αυτή που έπεσε ο Έλληνας τερματοφύλακας του Πυρικού. Το 30, το 0-1 για